Ακόμα ένα podcast του Συνδέσμου Προπονητών. Έχουμε την τιμή στο σημερινό podcast να έχουμε ένα πολύ σημαντικό άνθρωπο στο Κυπριακό ποδόσφαιρο από πολλές απόψεις και σαν γνώση αλλά και λόγω της θέσης του. Έχουμε τον Άκη Μάντζιο, τον προπονητή της Εθνικής Κύπρου, και είναι ιδιαίτερη τιμή γιατί είναι ένας άνθρωπος χαμηλών τόνων, ο οποίος δεν συνηθίζει να δίνει συνεντεύξεις, και μας τιμά το ότι σαν σύνδεσμος και εμένα προσωπικά το ότι είναι παρόν. Σε καλωσορίζω, coach. Καλημέρα, σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και για μένα είναι ιδιαίτερη χαρά που θα μιλήσουμε καθαρά για ποδόσφαιρο και έχοντας απέναντί μου έναν άνθρωπο ο οποίος δεν τον θεωρώ δημοσιογράφο, αλλά είναι συνάδελφος προπονητής. Θέλω να νιώσεις άνετα. Καταρχάς, όπως είπα και πριν να ξεκινήσουμε, θα μιλήσουμε για ποδόσφαιρο. Για μένα προσωπικά είναι πολύ σημαντικό να ακούσω τις απόψεις σου, τις γνώσεις σου όσον αφορά και το Κυπριακό πρωτάθλημα, την εθνική ομάδα, αλλά γενικά το ποδόσφαιρο, και θα ήθελα να ξεκινήσω με το πώς νιώθεις πραγματικά, γιατί ξέρω ότι το να φύγεις από τη χώρα σου να έρθεις σε μια άλλη χώρα, έστω και αν είμαστε Έλληνες, δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα. Πώς νιώθεις εδώ στην Κύπρο? Νιώθω καλά, νιώθω πραγματικά σαν το σπίτι μου. Όντως Έλληνες είμαστε, σε οικείο περιβάλλον έχω έρθει, έχω εισπράξει έτσι ζεστασιά και αγάπη από τον κόσμο. Δόξα τω Θεώ, είμαστε καλά. Θέλω να ξέρεις ότι έχεις αλλάξει προς το καλύτερο, όχι μόνο αγωνιστικά την εθνική ομάδα, αλλά και τη διάθεσή μας γενικά, ενώ το πώς νιώθουμε, την ελπίδα, το να γίνουμε καλύτεροι, το να πάμε πιο πάνω. Το πιο σημαντικό όμως για μένα προσωπικά είναι η αλλαγή στην αγωνιστική εικόνα. Είμαστε μια ομάδα η οποία διεκδικά πράγματα και είναι πολύ σημαντικό. Θα ήθελα όμως να ξέρω ή να ξέρουμε πόσο μακριά μπορεί να πάει αυτή η εθνική και πώς το βλέπεις εσύ, πώς νιώθεις? Ναι. Κοίτα, πρώτα απ' όλα θα συμφωνήσω με αυτά που είπες όσον αφορά ένα πράγμα που όταν πρώτο ήρθα μου ζητήθηκε, να μπορέσουμε έτσι να αλλάξουμε λίγο την εικόνα της εθνικής ομάδας, να μπορέσουμε να είμαστε λίγο πιο ανταγωνιστικοί, γενικά να αλλάξει η εικόνα της εθνικής ομάδας που είχε τα τελευταία χρόνια. Πάνω σε αυτό δουλέψαμε, κάναμε πολλές επαφές με τα παιδιά, γιατί εγώ ήρθα αρχές Ιανουαρίου και το πρώτο μάτι ήταν Μάρτιο, οπότε είχα χρόνο, έτσι 2,5 μήνες γεμάτους θα έλεγα, να μπορέσω να γνωριστώ με τα παιδιά όσοι ήταν εδώ στην Κύπρο και οι άλλοι εξ αποστάσεως, να μπορέσουμε να μιλήσουμε, να τους δώσουμε να καταλάβουν τι θέλουμε εμείς σαν προπονητές και τι μπορούν να δώσουν τα παιδιά. Στην κουβέντα που είχαμε έτσι με όλους τους ποδοσφαιριστές, προσπάθησα να δω, γιατί οι ποδοσφαιριστές, όπως ξέρεις πολύ καλά, είναι πρωταγωνιστές, ποιο ήταν το πραγματικό πρόβλημα που είχε η Εθνική Κύπρου και έβλεπες παράδειγμα και η εικόνα να μην είναι τόσο καλή και τα αποτελέσματα να μην είναι καλά, και γενικά να υπήρχε έτσι ένα κλίμα, νομίζω, αρνητισμού όσον αφορά και χαμηλή αυτοεπίθεση όσον αφορά την εθνική ομάδα. Πάνω σε αυτό, σε πολλά κομμάτια που μου δώσαν πληροφορίες τα παιδιά, δουλέψαμε, και νομίζω ένα και κυριότερο θεωρώ εγώ ότι είναι καθαρά θέμα η νοοτροπία, και σίγουρα η νοοτροπία δουλεύεται και θέλει χρόνο μέχρι να προσπαθήσει να το αλλάξει εντελώς. Η αλήθεια όμως είναι ότι τα παιδιά δείξανε διάθεση και δείξανε μια αλλαγή νοοτροπίας, μια διάθεση να θέλουν να έρθουν στην εθνική ομάδα, και αυτό γινόταν παιχνίδι με παιχνίδι όσο διαρκούσε η προκριματική φάση, και αυτό με κάνει ιδιαίτερα χαρούμενο, γιατί είναι σημαντικό να ξέρεις ότι ο ποδοσφαιριστής σου στην εθνική ομάδα όταν θα έρθει και θα δώσει το κάτι παραπάνω. Ναι, να μην είναι αγκαρία. Είναι πολύ σημαντικό. Αυτό νομίζω όλοι οι προπονητές προσπαθούν
παίρνουν από τον ποδοσφαιριστή το maximum, έτσι, των δυνατοτήτων αλλά και της διάθεσης, γιατί είναι σημαντικό αυτό. Και έχει αυτό αποτέλεσμα, είχε την καλή για μένα και εικόνα και παρουσία που είχαμε στα προκριματικά. Και νομίζω ότι πριν ξεκινήσει η προκριματική φάση, θεωρώ ότι ίσως λίγοι πιστεύαμε ότι μπορούμε η Εθνική Κύπρου να είναι τόσο ανταγωνιστική με τόσο καλές ομάδες όπως είναι η Αυστρία, η Βοσνία, η Ρουμανία. Και νομίζω αυτό είναι ένα επίτευγμα των πρωταγωνιστών που είναι οι ποδοσφαιριστές. Εντάξει, εγώ προσωπικά είμαι και λάτρης της πολλής υπομονής. Ναι. Θεωρώ ότι για να φτάσεις κάπου μακριά χρειάζεται μεθοδικότητα, υπομονή και πολλή δουλειά. Ναι. Γι' αυτό πάντα θεωρώ ότι ένας προπονητής καινούριος χρειάζεται χρόνο, όπως και ένας παίχτης σε μια ομάδα, δεν λέω εθνική, σε οποιαδήποτε ομάδα χρειάζεται χρόνο. Είδαμε πολλούς παίχτες τη μια χρονιά να είναι πολύ διαφορετικοί από την επόμενη, λόγω της προσαρμογής. Έβλεπα μια συνέντευξη του Γκάρι Νέβιλ στο Hall of Fame και είχε πει ότι ο Φέρκιουσον δημιούργησε ένα σύνολο που δεν ήταν απαραίτητο οι παίχτες να μιλούν για τους εαυτούς τους. Πόσο, και για μένα με βρίσκει σύμφωνο, πόσο για σένα είναι σημαντικό να είναι, παρόλο που ξέρουμε πολύ καλά και οι δύο ότι χρειάζεσαι το στάρ για να πας μακριά, πόσο σημαντικό είναι για σένα η ομάδα να είναι πάνω από το άτομο. Ή πώς το δημιουργάς μέσα στην ομάδα. Είναι πολύ σημαντικό. Εγώ έδωσα να καταλάβω στα παιδιά ότι σίγουρα υπάρχουν και οι στάρ, υπάρχουν και τα νέα παιδιά, ο κάθε ένας ποδοσφαιριστής έχει το δικό του στόχο. Είτε είναι πιο νέος και έχει μέλλον μπροστά του, είτε είναι σε μια ηλικία πιο όρμη να κάνει ακόμα ένα συμβόλαιο. Δηλαδή, ο κάθε ποδοσφαιριστής έχει το στόχο του. Άλλο λίγο, άλλο μικρό. Τους έδωσα να καταλάβουν ότι πρώτα απ' όλα η εθνική ομάδα είναι καθρέφτης. Ότι όταν παίζει στην εθνική ομάδα είναι ύψιστη τιμή και όταν παίζει στην εθνική ομάδα σε παρακολουθούν εκατομμύρια κόσμος. Οπότε είναι μια ευκαιρία να δείξουν πραγματικά πόσο καλοί είναι οι Κύπροι ποδοσφαιριστές και πόσο καλή μπορεί να γίνει και η εθνική ομάδα. Σίγουρα θέλει χρόνο, η αλήθεια είναι ότι θέλει χρόνο, δεν έχουμε καταφέρει κάτι. Μια βάση βάλαμε για τις επόμενες διοργανώσεις. Θέλει χρόνο. Και ειδικά όταν έχεις παιχνίδια τα οποία μιλάμε ας πούμε για την νοοτροπία. Η νοοτροπία, τι είναι η νοοτροπία? Λέμε ότι κάναμε ας πούμε 2-3 παιχνίδια καλά, με καλή εικόνα, καλή παρουσία και μετά επαναπαυόμαστε. Δεν έχουμε αυτό το περιθώριο εμείς σαν Εθνική Ομάδα Κύπρου. Δεν το έχουμε το περιθώριο γενικά στο ποδόσφαιρο, αλλά ειδικά εμείς που όταν θες να ξεκινήσεις κάτι και θες να χτίσεις κάτι σε μια σωστή βάση και χρόνο με το χρόνο να το εξελίσσεις και να φτάσεις, όπως έχω πει, γιατί όχι σε μια μεγάλη διοργάνωση που όλοι νομίζω το θέλουν αυτό, δεν μπορείς να είσαι χαλαρός. Μα το σημαντικό είναι ότι πρέπει να είσαι έτοιμος και για την αποτυχία. Για να είσαι έτοιμος και όταν θα έρθουν τα στραβά. Θα έρθουν και τα στραβά. Δεν μπορείς να πηγαίνεις όλο συνεχώς. Το θέμα είναι για μένα ότι να μην κάνεις βήματα πίσω. Όταν χτίζεις κάτι, ξέρεις πολύ καλά ότι πας βήμα-βήμα. Θα έρθουν και οι ήττες. Μέσα στο παιχνίδι δεν είμαστε υπερδύναμοι. Αλλά το θέμα είναι και η ήττα που θα έρθει να πεις. Όπως ήρθαν οι ήττες στην προκριματική φάση και στη Βοσνία και τέλειωσε το παιχνίδι και βλέπεις ότι ήταν γεμάτοι. Δηλαδή δώσαν ό,τι είχαν και δεν είχαν. Ήταν σίγουρο ότι έκαναν αυτό που έπρεπε. Η λεπτομέρεια δεν μας έδωσε ένα αποτέλεσμα στη Βοσνία, η λεπτομέρεια δεν μας έδωσε ένα αποτέλεσμα στην Αυστρία μέσα. Οπότε το εισπράττει και από τα ίδια τα παιδιά. Μα νομίζω είναι και εγώ σαν προπονητής πάντα έλεγα στα παιδιά ότι όταν βγαίνεις από το γήπεδο πρέπει να νιώθεις ότι έκανες αυτό που έπρεπε. Είναι πολύ σημαντικό και το νιώθω ότι στην εθνική ομάδα έχουν αυτό το αίσθημα όταν τελειώνουν τα παιχνίδια. Δηλαδή ότι έδωσαν όλα αυτά. Η αλήθεια είναι ότι ίσως και εγώ εξεπλάγει θετικά νωρίτερα. Δηλαδή δεν περίμενα τόσο γρήγορα. Δηλαδή από το πρώτο παιχνίδι, εντάξει, όταν το παίξαμε το Σαν Μαρίνο, που είναι μια ομάδα η οποία είναι αδύναμη, η αλήθεια είναι, αλλά ήμασταν σοβαροί. Το δεύτερο μάτι στη Βοσνία. Η ομάδα, ειδικά στο πρώτο, ήταν εκπληκτική. Δηλαδή θα μπορούσαμε να είχαμε βάλει 2 και 3 γκολ σίγουρα. Ακριβώς. Όταν το βλέπεις αυτό το πράγμα, άρα τους έλεγα μετά, άρα το κάνατε. Για να το κάνετε, πάνε να πείτε μπορείτε.
γιατί τόσο καιρό δεν γινότανε. Άρα, δηλαδή, και εκεί είναι το θέμα και της νοοτροπίας που αλλάζουμε. Καταλαβες. Ένα πράγμα το οποίο θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι είσαι Έλληνας. Είσαι ένας από εμάς. Είναι πολύ σημαντικό. Έχουμε κοντινές απόψεις ποδοσφαιρικές, ενώ σαν προπονητής και σαν παίχτες, και νομίζω ότι αυτό βοηθάει πάρα πολύ. Δηλαδή βοηθάει τον ποδοσφαιριστή να καταλάβει πολύ καλύτερα από ένα ξένο τι ακριβώς ζητάει ο coach, είτε στο παιχνίδι το συγκεκριμένο ή γενικά σαν φιλοσοφία. Και πάντοτε έλεγα και πάντοτε ήταν η άποψη μου ότι ο προπονητής της εθνικής ομάδας πρέπει να είναι Έλληνας. Δεν μπορεί να είναι κάτι διαφορετικό. Μπορεί κάποιες φορές να υπάρχει και η εξαίρεση, όμως σε γενικές γραμμές θεωρώ ότι υπάρχει πολύ πιο κοντινό και το δέσιμο. Υπάρχει κοντινό το δέσιμο, είναι η γλώσσα, είναι... Εγώ η αλήθεια είναι το παρακολουθούσα το Κυπριακό Πρωτάθλημα χρόνια τώρα, γιατί είχα πολλές φορές συζητήσεις και προτάσεις να έρθω κάποια στιγμή στην Κύπρο. Οπότε και αυτό ήταν ένα συν για μένα, γιατί είχα εικόνα για πολλά παιδιά. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Είναι πολύ σημαντικό. Ναι. Πόσο δύσκολο είναι, coach, η μετάβαση, δηλαδή από το πρωτάθλημα και ειδικά από τα παιδιά τα οποία αγωνίζονται στις μεγάλες ομάδες, έχουν τα ευρωπαϊκά παιχνίδια, Champions League, Conference League, Europa League. Πόσο δύσκολο είναι από τα πάνω, αν θεωρηθεί ότι είναι ένα επίπεδο πιο κάτω, θεωρούσα και εγώ ότι να τα επαναφέρεις. Γιατί πάντα είναι δύσκολο κομμάτι. Είναι δύσκολο κομμάτι, αλλά από την πρώτη στιγμή τους δώσαμε να καταλάβουν ότι τι όφελος θα έχουν αν η εθνική ομάδα της Κύπρου έχει μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Και όχι μόνο τα παιδιά από την εθνική ομάδα, και οι υπόλοιποι που θα ακολουθήσουν ή θα μπορεί κάποια στιγμή να έρθουν κοντά μας και άλλα παιδιά. Ότι είναι σημαντικό ότι η εθνική ομάδα είναι εθνική ομάδα. Η ομάδα, το σωματείο είναι κάτι διαφορετικό. Έχεις τους στόχους σου, έχεις την καθημερινότητά σου. Εδώ μαζευόμαστε με 2 προπονήσεις και έχουμε απέτηση να παίξουμε, να κερδίσουμε. Είναι σημαντικό ο παίχτης να καταλάβει τι εστί η εθνική ομάδα και για ποιο λόγο πρέπει να δίνω και την ψυχή μου για την εθνική ομάδα. Είναι κάποια πράγματα τα οποία είναι πολύ σημαντικό να τα ακούσουμε από εσένα. Ναι. Καταρχάς, ξέρουμε πάρα πολύ καλά και οι δύο ότι το ποδόσφαιρο, κυρίως τα τελευταία 5 χρόνια, αλλάζει όχι από χρόνο σε χρόνο, από μήνα σε μήνα. Ενώ η αντιμετώπιση του προπονητή, οι μεθόδοι, οι τακτικές. Ξέρουμε ότι πριν 10 χρόνια το βασικό ήταν οι μεγάλες ομάδες να πιέζουν ψηλά και οι μικρές ομάδες να κάνουν άμυνα στο μισό γήπεδο και να παίζουν με αντιπίθεση. Σιγά σιγά όμως τα πράγματα εξελίσσονται και αλλάξαν. Εκεί που γεννήθηκε η αντιπίθεση από τις μικρές ομάδες, γεννήθηκε το counter-pressing το λεγόμενο, η άμεση πίεση από τις μεγάλες ομάδες. Εκεί που ξεκίνησαν οι μικρές ομάδες και ειδικά στο πρωτάθλημα μας τώρα το 90% σχεδόν όλες οι μικρές μεγάλες πιέζουν στην τρίτη ζώνη. Γεννήθηκε το build-up. Με 3, με 2, με 4, με ένα pivot, με διαφόρους τρόπους. Και καταλαβαίνουμε όλοι ότι ξεκινάει, παρόλο που η άποψη με εμένα είναι ότι το ποδόσφαιρο είναι απλό άθλημα, όμως ξεκινάει να γίνεται λίγο πολύπλοκο. Πόσο δύσκολο είναι για σένα σε μια εβδομάδα με 2 παιχνίδια ενδιάμεσα να αποφασίσεις ποιο από όλα αυτά, ενώ τη φιλοσοφία που θα ακολουθήσεις, αν θα πιέσεις ψηλά, αν θα κάνεις medium block, long block, ποιον build-up θα κάνεις. Πόσο δύσκολο, και πάντοτε ήταν ένα ερώτημα, παρόλο που είχα κάνει στο ξεκίνημα μου σαν συνεργάτης στην εθνική ομάδα, αλλά ήταν πολύ διαφορετικές εποχές. Μιλάμε για πριν 30 χρόνια. Άρα είναι πολύ σημαντικό να μάθουμε από εσένα πώς διαχειρίζεσαι αυτό. Εγώ ήθελα να δώσω και στις κουβέντες που κάναμε τα παιδιά στην αρχή, να τους δώσω τη δυνατότητα ότι θέλουν να παίξουν ποδόσφαιρο. Μπορούν να παίξουν ποδόσφαιρο, να μην φοβηθούν. Τους έχω πει πολλές φορές: κάντε λάθη, εγώ είμαι εδώ, εγώ θα τα αναλάβω όλα τα λάθη. Να μην κρυβόμαστε, να βγούμε μπροστά εκεί που καίει, να τη ζητάμε την μπάλα. Να έχουν μια ταυτότητα, να έχουν μια προσωπικότητα οι ποδοσφαιριστές μας. Και νομίζω ότι τουλάχιστον όσον αφορά το δικό μας κομμάτι, έχουμε βελτιωθεί πολλά όσον αφορά το build-up, έχουμε βελτιωθεί πολύ όσον αφορά την κατοχή της μπάλας στα ποσοστά μας, έχουμε βελτιωθεί όσον αφορά τη δημιουργία φάσεων σε αυτό τον όμιλο.
σε όποιο γήπεδο παίξαμε, αν εξαιρέσουμε σίγουρα το τελευταίο παιχνίδι με την Αυστρία μέσα στη Λεμεσό, στο οποίο δεν είχαμε κλασική φάση, αλλά νομίζω σε όλα τα παιχνίδια έχουμε μεγάλες φάσεις σαν ομάδα. Αυτό είναι εξέλιξη. Θέλουμε να έχουμε μια ταυτότητα δικιά μας. Που είναι σημαντικό. Ναι. Να μην είμαστε πάντα στο τι κάνει ο αντίπαλος, να προσαρμοστούμε. Είναι σημαντικό και για τους επόμενους. Ναι, είναι σημαντικό. Ενώ και για τα παιδιά που θα έρθουν και για τους προπονητές που θα έρθουν. Όποτε θα έρθουν. Δεν θέλω να προσαρμοζόμαστε πάντα στον αντίπαλο. Άσχετα αν είναι καλύτερη ομάδα, πιο μεγάλη ομάδα. Θέλουμε να έχουμε και τη δική μας φιλοσοφία και την ταυτότητα στο παιχνίδι μας μέσα. Και από εκεί πέρα, όσον αφορά το πώς θα συμπεριφερθούμε σε κάθε παιχνίδι, έχει να κάνει και με τον αντίπαλο. Δηλαδή, πώς θα συμπεριφερθούμε, θα πιέσουμε ψηλά, θα πιέσουμε στο μεσαίο μπλοκ, θα πάμε σε counter press, θα πάμε σε man marking. Όλα αυτά έχει να κάνει και με τον αντίπαλο, τον οποίο σίγουρα έχουμε τον χρόνο πολύ για να τον αναλύσουμε και λίγο χρόνο για να τον δώσουμε στα παιδιά να το αφομοιώσουν. Και είναι πολλές φορές που προσαρμοζόμαστε στα δύνατα κομμάτια του αντιπάλου, στα δυνατά κομμάτια του αντιπάλου και συμπεριφερόμαστε και εμείς ανάλογα όσον αφορά το κομμάτι μας το αμυντικό. Θα πω πάλι κάτι. Δανείζομαι με διάφορους τρόπους τη φιλοσοφία που θέλω να σου κάνω τις ερωτήσεις. Ο Αζάρ σε μια συνέντευξη του πάλι στο Hall of Fame είχε πει ότι το ρώτησαν τη σύγκριση Μουρίνιο-Κόντε και λέει ότι παρόλο που με τον Κόντε πήραμε πρωτάθλημα, την προπόνηση την απολάμβανα με τον Μουρίνιο. Η ερώτηση μου είναι πόσο σημαντικό είναι για σένα η προπόνησή σου να την απολαμβάνουν οι παίχτες. Δηλαδή να έρχονται στο γήπεδο, να μπαίνουν, να φοράνε τα παπούτσια, να μπαίνουν στο γήπεδο και να απολαμβάνουν την προπόνηση. Γιατί ξέρουμε πάρα πολύ καλά και είχα και εγώ εμπειρίες στο παρελθόν ότι υπάρχουν παίχτες οι οποίοι στραβώνουν κάποτε με διαφόρων ειδών προπονήσεις. Κοίταξε, σε εμάς η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχει το περιθώριο ο παίχτης να στραβώσει, να κουραστεί, γιατί είναι, αν πούμε ότι μαζευόμαστε Δευτέρα όταν είναι οι κλήσεις, πολλά παιδιά Σαββατοκύριακο έχουν παιχνίδια, οπότε δηλαδή στην ουσία Δευτέρα Τρίτη πάμε σε μια αποκατάσταση, οπότε λίγα παιδιά που κάνουν προπόνηση. Άρα τι έχουμε μια Τετάρτη και μια Πέμπτη, αν θα παίξουμε Παρασκευή, θα έχουμε μόνο μια Τετάρτη, αν θα παίξουμε Πέμπτη. Δεν έχεις πολύ χρόνο να κουράσει τον παίχτη και δεν θέλουμε να τον κουράσουμε τον παίχτη. Και οι οδηγίες μας είναι λιτές και συγκεκριμένες. Γιατί ξέρω, όλοι παίξαμε ποδόσφαιρο και ξέρουμε πόσο σημαντικό είναι αυτό που είπες και εσύ, ότι είναι σημαντικό ο ποδοσφαιριστής να νιώθει καλά και να τις προπόνησεις, να νιώθει ευδιάθετος, να νιώθει ότι του αρέσει αυτό που κάνει. Να μην κάνει εγκαρία. Είναι πολύ σημαντικό, ναι. γιατί κατά ψέματα. Αλλά το κακό είναι ότι δεν έχουμε χρόνο. Δηλαδή δεν έχουμε χρόνο εμείς. Γιατί και ούτε μπορεί να εξελίξει ένα παίχτη, να τον βελτιώσεις, ούτε και στο physical, γιατί έρχεται έτοιμος από την ομάδα. Οπότε σε ό,τι κατάσταση είναι στην ομάδα, θα πρέπει εμείς να το κάνουμε να είναι ακόμα καλύτερα, ξέρω εγώ, αν δεν είναι σε τόσο καλή κατάσταση. Νιώθεις τυχερός που τα τελευταία τουλάχιστον 5, αλλά ή κυρίως τα τελευταία 3, έχει ανεβεί τόσο πολύ το κυπριακό πρωτάθλημα, το επίπεδο, κυρίως των μεγάλων ομάδων, γιατί αν κάποιος αναλογιστεί που ήταν όλες αυτές οι ομάδες πριν 10 χρόνια και που είναι τώρα και οργανωτικά και ποιοτικά, ενώ σε υλικό, αλλά και με τον τρόπο που δουλεύουν, δεν θα μπορούσε κανένας να φανταστεί ότι θα φτάναμε μέχρι εδώ, να παίζουμε ένα παιχνίδι για παράδειγμα με τη Juventus, μιλούσαμε πριν, και να λέγαμε ότι νιώθουμε αδικημένοι που χάσαμε αυτό το παιχνίδι, ή να κερδίζουμε τη Villarreal και ούτω καθεξής. Και οι άλλες ομάδες και η Ομόνοια να είναι στα πρόθυρα και οι τρεις να περάσουν στην επόμενη φάση. Νιώθεις τυχερός το ότι υπάρχει αυτό το επίπεδο, ανέβηκε, και θεωρώ ότι βοηθάει πάρα πολύ και τα παιδιά που αγωνίζονται σε αυτές τις ομάδες. Σίγουρα είναι καλό για το κυπριακό πρωτάθλημα και το ποδόσφαιρο να υπάρχει τόσο καλός ανταγωνισμός και τόσο καλό επίπεδο, ειδικά στις πρώτες ομάδες, στις πρώτες 6-7 ομάδες. Έχουν επενδυθεί, υπάρχουν επενδυτές, υπάρχουν βελτιώσεις. Έπεσαν λεφτά, λογικό είναι. Υπάρχουν βελτιώσεις σε προπονητικά κέντρα, επίσης σημαντικό.
για να μπορεί ο ποδοσφαιριστής να νιώθει αυτό που λέγαμε πριν, ότι πάω σε ένα κέντρο προπονητικό και νιώθω ότι μου παρέχουν τα πάντα. Είναι σημαντικό, αλλά νομίζω ότι όλο αυτό που βγάζει το Κυπριακό πρωτάθλημα σαν πρωτάθλημα, δεν έχουμε μεγάλη, νομίζω, αντανάκλαση στην εθνική ομάδα, σαν εθνική ομάδα και σαν Κύπριος ποδοσφαιριστές. Ναι, τώρα, αυτή τη στιγμή. Ελπίζουμε ότι θα υπάρξει αυτό. Ελπίζουμε και για μένα πρέπει. Εντάξει, να μην το ελπίσουμε μόνο, ναι. Νομίζω ότι πρέπει. Ναι, δηλαδή πρέπει όλες οι ομάδες να αγαπήσουν την εθνική ομάδα. Θα μου πεις είναι εύκολο. Εύκολο είναι. Είναι η εθνική ομάδα της χώρας μας. Είναι η εθνική ομάδα, ακόμα και οι ιδιοκτήτες που μπορεί να μην είναι Κύπροι, είναι σε μια χώρα. Ζουν, έχουν πάρει τα λεφτά τους οι άνθρωποι, επενδύουν σε μια χώρα. Άρα δηλαδή και η εθνική ομάδα θα πρέπει να την αγαπήσουμε, νομίζω, πιο πολύ. Όλοι. Και πώς θα την αγαπήσουμε πιο πολύ όλοι? Να την βοηθήσουμε να παίζουν πιο πολλοί Κύπροι παίχτες ή να βγάλουμε ακόμα πιο μικρούς Κύπριους παίχτες για μελλοντικά. Θα βοηθήσει η υποχρεωτική συμμετοχή τουλάχιστον 2 Κύπριων. Για μένα σαν προπονητής, και το έχω πει δηλαδή και τους συνεργάτες, ότι εγώ θέλω να βάλω ένα πλάνο να είναι τετραετίας. Μπορεί να μην το χαρώ εγώ, να το χαρώ ο επόμενος προπονητής στην εθνική ομάδα, αλλά είναι σημαντικό για την Κύπρο να κάνεις ένα πλάνο και να παίζουν υποχρεωτικά Κύπροι. Και όχι μόνο υποχρεωτικά Κύπροι και μικροί. Για μένα το έχω τοποθετήσει στην Ομοσπονδία και στον Πρόεδρο. Σίγουρα θα πρέπει να παίζει ένας κάτω των 21. Εγώ νιώθω ότι βρισκόμαστε σε αυτόν τον δρόμο. Και να σου αναλύσω το γιατί. Δεν είναι απλά λέμε, ρε παιδί μου, γιατί. Αν υποθέσουμε ότι αυτό που έκανε η Ελλάδα φέτος το κάνει στο κύπελο, του χρόνου θα το κάνει η Super League. Μια Ελλάδα η οποία έχει δεκαπλάσιο πληθυσμό, έχει δεκαπλάσιους ποδοσφαιριστές, επιλογές πολλές, παιδιά παίζουν. Η δεξαμενή είναι πιο μεγάλη και παιδιά που παίζουν στο εξωτερικό, δηλαδή στα μεγαλύτερα πρωταθλήματα. Παίζουν έτσι όλα τα παιδιά αυτά. Και το κάνουν. Γιατί το κάνουν? Γιατί εκεί είναι το μέλλον. Εκεί θα εδραιωθεί κι άλλο εθνική ανδρών η Ελλάδα. Το ίδιο θα πρέπει να γίνει και στην Κύπρο. Και υπάρχει coach αυτή τη στιγμή, επειδή τα τελευταία, όχι τον τελευταίο χρόνο, τα προηγούμενα 2 χρόνια ήμουνα U19 Ομόνια, και επειδή ξέρω πως και στην Ομόνια αλλά και σε άλλες ομάδες έχει αλλάξει πλέον η φιλοσοφία των ομάδων, σιγά σιγά, αργά, αλλά αλλάζει στο να επενδύσουν στα τμήματα υποδομής, το να φέρουν καλούς προπονητές, να προπονούνται τα παιδιά σε συνθήκες καλές. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί υπάρχει υλικό. Δεν λέω ότι υπάρχει τόσο υλικό όσο υπάρχει στην Ελλάδα, αλλά η διαφορά είναι και τα εκατομμύρια του κόσμου. Άρα υπάρχει περιθώριο βελτίωσης. Εγώ θεωρώ και πάλι ότι αν κάτσουν όλοι μαζί, η Ομοσπονδία, οι ομάδες, με διάθεση να βοηθήσουν τον Κύπριο ποδοσφαιριστή, την εθνική ομάδα, μπορούν να γίνουν πάρα πολλά πράγματα. Και το πιστεύω. Και όταν λέω, ας πούμε, να είναι 121, γιατί να είναι 121? Γιατί όταν θα παίζει ένας ποδοσφαιριστής, ξεκινάει 11 121, βγαίνει αλλαγή, μπαίνει 121 πάλι Κύπριος παίχτης, τι σημαίνει? Ότι όλες οι ομάδες θα έχουν μίνιμουμ 6 παίχτες. Τουλάχιστον 6 παίχτες. Φαντάζεσαι, που εσύ τα έχεις ζήσει καλύτερα από μένα σίγουρα, φαντάζεσαι να έχεις παιδιά 21, 20, 19, 18, οι οποίοι να προπονούνται σε υψηλούς ρυθμούς με τις ομάδες, να κάνουν πρωταθλητισμό με τις ομάδες τους. Πόσο νοοτροπία και πόσο διαφορετικοί ποδοσφαιριστές θα είναι σε βάθος μια τετραετίας, πόσοι ποδοσφαιριστές θα βγουν, αν υποθέσουμε ότι υπάρχει 6 επί 14, είναι 84 ποδοσφαιριστές. 84 ποδοσφαιριστές δεν θα είναι όλοι. 10 δεν μπορεί να βγουν κάθε χρόνο. Φαντάζεσαι μια τετραετία τι θα γίνει και πώς θα ακολουθούν από πίσω. Ποιος θα έχει όφελος? Είναι πολύ σημαντικό. Ποιος θα έχει όφελος? Η Κύπρος, η εθνική ομάδα. Μετά ποιος άλλος θα έχει όφελος? Οι ομάδες. Γιατί θα πουλάνε τους ποδοσφαιριστές. Όλοι βλέπουν τώρα τι έγινε με τον Κοστούλα, τι γίνεται με τον Μουζακίτη, τι γίνεται με τον Κωνσταντέλια. Γιατί να μην γίνει και εδώ? Ταλέντο υπάρχει. Δουλειά θέλει, πλάνο θέλει και πιο πολύ επαγγελματισμό. Και υπομονή. Από τις ομάδες. Η Ισλανδία γιατί κατάφερε κάποια πράγματα? Μεγαλύτερη χώρα είναι από εμάς? Όχι. Κατάφερε κάποια πράγματα και όμως είναι σε πολύ υψηλότερο επίπεδο. Γιατί βάλανε ένα πλάνο, ένα οργανόγραμμα το οποίο ήταν πλάνο τετραετίας, πενταετίας. Είναι πάρα πολύ σημαντικά όλα αυτά και το πιο σημαντικό από όλα είναι ότι
πέραν της δουλειάς που γίνεται στα τμήματα υποδομής, θεωρώ ότι η δυσκολία, όχι γιατί τα παιδιά δεν είναι πνευματικά έτοιμοι, απλά η κοινωνία μας δεν είναι. Είχαμε και τη συζήτηση με έναν φίλο σου, τον Γιώργο, πριν, τον Μουρουξάκη, και μου λέει όταν έπαιζες σαν ποδοσφαιριστής ήταν σκληρές εποχές, και όλες αυτές οι εποχές, οι σκληρές, έβγαζε έτσι πιο δυνατούς χαρακτήρες σαν ποδοσφαιριστές, σαν αθλητές. Είναι γενικά παραδεκτό. Ισχύει αυτό. Και η κοινωνία μας τώρα είναι πολύ πιο soft, ναι. Τα πράγματα είναι πολύ διαφορετικά, και αυτοί που ξεχωρίζουν είναι αυτοί που πνευματικά έχουν πάρα πολλές αντοχές. Δυστυχώς δεν είναι πολλοί. Ενώ έχουν ταλέντο, δεν έχουν τις πνευματικές αντοχές. Και εκεί νομίζω θεωρώ ότι πρέπει να εστιαστούμε. Μπράβο, αυτό ήθελα να πω. Άρα δεν θα έπρεπε και αυτό το κομμάτι να το βελτιώσουμε. Δεν μπορούμε να το αφήσουμε έτσι. Αν πραγματικά, γι' αυτό λέω, αν πραγματικά θέλουμε να αλλάξει και να κάνει μια εθνική ανταγωνιστική, και όχι μόνο σε μια διοργάνωση ή με 2 αποτελέσματα, 3 αποτελέσματα, ξέρω εγώ, να έχει μια συνέχεια. Να είσαι μια ανταγωνιστική εθνική ομάδα. Θα μου πει πού θα φτάσουμε. Μπορούμε να φτάσουμε. Γιατί δεν μπορούμε να φτάσουμε. Μπορούμε. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι μπορούμε να πάμε και πιο ψηλά. Αλλά έχει ταλέντο ο Κύπρος παίκτης. Έχει ταλέντο. Υπάρχουν ταλέντα. Δουλειά θέλει, πιο επαγγελματισμό και να γίνουν λίγο πιο σκληροί. Να μην δουλεύουμε τόσο όσο. Να ξεπεράσουμε τα όρια μας. Μόνο έτσι μπορούν να βελτιωθούν τα παιδιά. Αλλά αυτό θέλει πλάνο. Δεν μπορεί να κάνει ο καθένας μόνος να το κάνει αυτό. Το ξέρω. Υπάρχουν επιδραστικοί ποδοσφαιριστές στην εθνική ανάλογα με τον τρόπο που θέλεις να αγωνίζεσαι, ενώ παίχτες οι οποίοι είναι απαραίτητοι ή αν λείψουν μπορεί να χαλάσει το πλάνο σου. Κοίταξε να δεις. Ή θέλεις να είναι καθαρά το σύνολο. Να σου πω, πάντα έχουμε το σύνολο και παιδιά τα οποία μπορεί να είναι σταθερές, γιατί πάντα μια ομάδα έχει σταθερές μέσα στον κόσμο, στην εντεκάδα. Ναι. Είναι κάποια παιδιά τα οποία είναι απαραίτητη για την εθνική ομάδα. Υπάρχουν ποδοσφαιριστές τέτοιοι. Αλλά από εκεί πέρα όμως υπάρχει σεβασμός για όλο το group που έρχεται μαζί μου στις κλήσεις, και υπάρχει και πολύ εμπιστοσύνη σε όλα τα παιδιά. Με αυτό φαίνεται. Ναι. Θεωρώ ότι το νιώθουν και οι ίδιοι οι ποδοσφαιριστές με τον τρόπο που αγωνίζονται και με τον τρόπο που πανηγυρίζουν. Ναι. Πάντοτε, εγώ προσωπικά πάντα έλεγα ότι μια ομάδα την ξεχωρίζω ή την καταλάβω πόσο ομάδα είναι όταν πανηγυρίζει έναν γκολ. Δηλαδή καταλαβαίνεις αν υπάρχει θέμα συνοχής ή φιλίας σε μια ομάδα όταν δεις τον τρόπο που πανηγυρίζουν οι ποδοσφαιριστές. Νομίζω ότι είμαστε σε πολύ καλό επίπεδο στο κομμάτι αυτό, και όπως επίσης είμαστε σε ένα πολύ καλό επίπεδο όσον αφορά που σαν προπονητής βλέπεις άλλα πράγματα από αυτά που μπορεί να βλέπει ο κόσμος, ότι σε ήττες που κάναμε ήταν τόσο στεναχωρημένοι, δηλαδή τόσο σκασμένα τα παιδιά, λες και ήταν στα ποδητήρια κηδεία. Δεν μας έφτασε μόνο καλή εμφάνιση. Σε όλα τα αυτό παιδιά φαίνεται ότι είναι βήμα. Ναι, αυτό είναι βήμα, είναι εξέλιξη. Αλλά αυτό θέλει συνέχεια και συνέπεια. Γι' αυτό είπα πριν ότι εμείς δεν έχουμε το περιθώριο να μην έχουμε συνέπεια στα παιχνίδια ή συνέχεια. Πρέπει να είμαστε σε όλα τα παιχνίδια να δίνουμε το maximum. Νομίζω ότι ηλικιακά η εθνική ομάδα έχει χρόνια μπροστά της. Ναι, ηλικιακά νομίζω έχουμε καλό μέσο ηλικίας. Έχουμε ένα group το οποίο επέλεξα με έμπειρα παιδιά. Πάντα χρειαζόμαστε και τους έμπειρους ποδοσφαιριστές και σαν προσωπικότητες. Έτσι. Και από εκεί πέρα έχουμε και ένα group πολύ καλό ηλικιακά, το οποίο ακολουθεί από πίσω και πολύ πιθανόν στο μέλλον να έρθουν και άλλα παιδιά. Ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι υπάρχει και αυτό το βάθος. Για μένα έχω πει ότι η πόρτα είναι ανοιχτή. Όποιος παίχτης μου δείξει ότι είναι έτοιμος, δεν διστάζω να τον καλέσω. Μπορεί ακόμα να είναι και ακόμα και πιο μικρός από ό,τι θα έπρεπε να είναι στην Άνδρων. Ποιες είναι οι διαφορές της Ελλάδας με της Κύπρου, ποδοσφαιρικά? Νομίζω ποδοσφαιρικά είναι λίγο πιο πολύ στον επαγγελματισμό. Νομίζω όσον αφορά μιλάμε για τους ποδοσφαιριστές, έτσι, όχι σαν ποδόσφαιρο κυπριακό ή ελληνικό, έχει να κάνει πιο πολύ με τις εντάσεις, έχει να κάνει λίγο πιο πολύ με το ρυθμό του ποδοσφαίρου. Εκεί υπάρχει μια, θα έλεγα, αρκετά γενικά μια διαφορά.
πάντοτε έφερνα έτσι ένα τρανό παράδειγμα Κύπριου με ξένου, με Έλληνα ποδοσφαιριστή, γιατί στο παρελθόν, τώρα δεν υπάρχει αυτό. Στο παρελθόν είχαμε έτσι λίγο έτσι μια soft προσέγγιση εμείς οι Κύπροι όσον αφορά τη δουλειά που θα πρέπει να κάνουμε στο γήπεδο. Το 2005 περίπου είχα ποδοσφαιριστή μου τον Χρήστο Κωστή στην Αλκή, δεύτερη κατηγορία. Και ο Χρήστος, ξέρεις πάρα πολύ καλά, ήταν άριστος στα χτύπηματα φάουλ. Και πάντα διάλεγα 3-4 νεαρούς δικούς μας μετά την προπόνηση να πηγαίνουμε με τον Χρήστο, να χτυπάει και αυτός, να χτυπάνε και αυτοί. Ο Χρήστος έμενε ένα 20 λεπτό μετά την προπόνηση και χτυπούσε φάουλ. Τα παιδιά τα δικά μας στα 5 χάνονταν. Δηλαδή και πάντα έφερνα αυτό το παράδειγμα, γιατί θεωρώ ότι πρέπει να αγαπάς πραγματικά. Τώρα όμως τα πράγματα έχουν αλλάξει. Δηλαδή βλέπω τα παιδιά, τους νέους που πλέον ζουν για το ποδόσφαιρο. Δηλαδή είναι αφοσιωμένοι εξ ολοκλήρου και στη δουλειά που κάνουν την ώρα της προπόνησης και στη δουλειά που κάνουν στο σπίτι ενώ εκτός, στο παιχνίδι γενικά, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και θεωρώ ότι είναι ένας από τους λόγους που και το ποδόσφαιρο μας, το πρωτάθλημα μας έκανε βήματα μπροστά. Δηλαδή η ανταγωνιστικότητα δεν υπάρχει μόνο στο πάνω γκρουπ, το ξέρεις πάρα πολύ καλά. Αν εξαιρέσω με την Ένωση που έχει μείνει λίγο κάτω, όλες οι ομάδες, οι υπόλοιπες, είναι πάρα πολύ ανταγωνιστικές. Δηλαδή μπορούν να κερδίσουν οποιοδήποτε αντίπαλο. Και αν θα χάσουν, θα χάσουν πολύ δύσκολα. Έτσι. Και αν θα χάσουν κάποιες ομάδες του δεύτερου γκρουπ, θα χάσουν πάρα πολύ δύσκολα από τους υποτίθεται από τους. Ναι, και ξέρεις ότι υπήρχαν πολλοί ενδιασμοί για το 16 ομάδες, 14 ομάδες, θα μας βγει, δεν θα μας βγει. Γιατί έχει να κάνει με την ανταγωνιστικότητα. Και αυτό το πράγμα θεωρώ ότι επιβεβαιώνει ότι δεν έχει να κάνει με τον αριθμό των ομάδων που παίζουν, παρόλο που πολλοί μπορεί να θέλουν πιο λίγες ομάδες για να είναι πιο ανταγωνιστικό. Έχει να κάνει με την οργάνωση, με την ποιότητα που έχουν οι ομάδες. Εντάξει, υπάρχουν και άλλα πράγματα που θέλω να ρωτήσω. Δεν θέλω να είμαι πολύ... Ελεύθερα. Υπάρχει αγαπημένο σύστημα στον Αγιμάντζιο? Είμαι προσαρμοστικός. Δηλαδή προσαρμόζομαι ανάλογα τι έχω στα χέρια μου. Ναι. Κατά καιρούς και όλα αυτά τα χρόνια έχω παίξει. Δηλαδή, ας πούμε, στην Ελλάδα είχα παίξει από το 13-14 πρώτη φορά το 3-5-2 που παίζαμε στο Παναθηναϊκό και είχαμε κάνει μια εκπληκτική χρονιά. Ναι, εκείνη η χρονιά ήταν πάρα πολύ. Εντάξει, νομίζω η βάση που έχουν οι ομάδες είναι το 4-2-3, είναι με παραλλαγές. Ναι. Δεν είμαι αρνητικό στην τριάδα, μόνο αν θα πρέπει να το κάνεις. Δεν θεωρώ όμως ότι η τριάδα είναι ένα σύστημα αμυντικό, γιατί πολλοί λένε παίζουν 3-5-2 είναι αμυντικό σύστημα. Κάνουν λάθος. Το θέμα είναι το πώς το παίζεις το 3-5-2. Η Πάφος μας έδωσε την απάντηση. Η Πάφος έδωσε την απάντηση. Έτσι, με 7 παίχτες μέσα στην περιοχή, στο πρώτο μήχρονο κάθε σέντρα που γινόταν ήταν 7 παίχτες μέσα στην περιοχή. Άρα δεν μιλάμε για αμυντικό. Νομίζω η βάση είναι το 4-2-3 με διάφορες. Και πολλές φορές όταν κάνεις αναλύσεις, για παράδειγμα την Πάφο, κάποιες φορές δεν ξέρεις ακριβώς τι σύστημα παίζουν. Ναι. Τώρα είναι με 5, είναι με 3, είναι με 4. Και πλέον ερχόμαστε σε αυτό που είχες πει εσύ, ότι είχε αλλάξει το ποδόσφαιρο, βλέπεις το build-up. Ναι. Άλλοι παίζουν με 3, άλλοι παίζουν με 2. Δηλαδή πλέον το σύστημα είναι. Έχουμε ξεφύγει εντελώς. Δηλαδή, και είναι κάτι άλλο που έχει αλλάξει η coach είναι, ξέρεις, τον τελευταίο καιρό, επειδή μπήκε το build-up στη ζωή μας. Ναι. Απαγορευόταν η μεγάλη μεταβίβαση. Και στα μικρά τα παιδιά, εντάξει, okay. Είναι δεδομένο γιατί πρέπει να το κάνεις για να μάθει τεχνικά. Αλλά πλέον βλέπουμε ομάδες ότι είναι υψηλή πίεση, τη σπάζουν και με μεγάλη μεταβίβαση. Κυρίως η Πάφος, ενώ είναι καλή στον build-up στην πρώτη ζώνη. Ναι. Άμα τα βρει σκούρα, κάνει μια μεγάλη μεταβίβαση. Μα εκεί είναι το πλέον. Δηλαδή, λες ένα build-up. Οκ. Έχεις σαν βάση να χτίσεις την μπάλα από πίσω, έτσι. Όταν δεν μπορείς, γιατί το εκβιάζεις? Και κινδυνεύεις. Γιατί βάζεις την ομάδα σε κίνδυνο. Υπάρχει και το άμεσο ποδόσφαιρο, όπως πολλές ομάδες από τις μεγαλύτερες ομάδες στην Ευρώπη παίζουν άμεσο ποδόσφαιρο κατευθείαν. Ναι. Δηλαδή, υπάρχουν πολλά πλέον κομμάτια τα οποία πρέπει να ενώσεις για να μπορείς να ανταποκριθείς σε ένα παιχνίδι. Είτε είναι αμυντικά είτε επιθετικά. Έγινε λίγο πολύ πιο ελκυστικός
η πιο ελκυστική η θέση του προπονητή με τον τρόπο που εξελίσσεται το ποδόσφαιρο. Είναι πολύ πιο. Πλέον είναι επιστήμη. Δηλαδή από όποια πλευρά και αν το πάρεις, είναι επιστήμη. Δηλαδή, ακόμα και την ώρα που θα κάνεις αλλαγή κάποιον, έχει να κάνει με το πόσα χιλιόμετρα έκοψε, ανάναψε το κόκκινο στα GPS είναι και ούτω καθεξής. Είναι επιστήμη. Δηλαδή, έγινε πολύ πιο ελκυστικός ο τρόπος και πολύ πιο απαιτητικός. Σε σύγκριση με τον καιρό που ξεκινήσαμε, με τώρα είναι πολύ διαφορετικά. Και πιο στοχευμένος. Ναι, και πιο στοχευμένος. Πλέον, ας πούμε, καμιά φορά μιλάμε για το παρελθόν, έτσι, λέμε, ας πούμε, στα χρόνια τα δικά μας. Δεν είχες αυτή την πολυτέλεια να κάνεις στοχευμένη προπόνηση. Όταν έχεις το GPS και σου λέει ότι κοιτάξε, μέχρι εκεί πάμε σήμερα. Τόσα χιλιόμετρα πρέπει να κάνουμε, τόσα μέτρα high speed, τόσα speed, τόσα acceleration, τόσα deceleration. Εμείς δεν υπήρχαν αυτά στις εποχές μας. Όλα σε μια σακούλα. Όλα ήταν σε μια σακούλα. Πειραματόζωα ήμασταν το κορμί, ήμασταν όλοι πειράματα γινόταν. Αλλά εκείνες οι δύσκολες εποχές βγάζαν χαρακτήρες. Ναι, είναι αυτό που ίσως τώρα δεν βγαίνουν τόσο πολύ χαρακτήρες και είναι λίγο πιο soft, όπως πολύ καλά το είπες. Θα πρέπει να βρούμε τρόπο όμως. Ναι, γιατί υπάρχουν παιδιά τα οποία, για να είναι αναφέρομαι ονόματα, όμως υπάρχουν παιδιά που γεννιούνται με δυνατό χαρακτήρα. Γιατί ένας νέος θα πρέπει να είναι έτοιμος και για την απόρριψη και για το να μείνει εκτός. Πρέπει να γίνει πιο σκληρός. Ναι. Πιο σκληρός χαρακτήρας. Πρέπει να αποφασίσει ότι όταν θα βγω σαν ποδοσφαιριστής στην αγορά του ποδοσφαίρου είμαι μόνος μου. Δεν έχω μαμά, δεν έχω μπαμπά, δεν έχω αδερφή, δεν έχω αδερφό. Είμαι μόνος μου. Εγώ παίρνω τις αποφάσεις μέσω των δυσκολιών. Είναι το μεγάλο πρόβλημα που ζούμε στην Κύπρο. Το ξέρω, το έχω εμπεδώσει, το βλέπω, μαθαίνω, ρωτάω, το ξέρω. Αυτό δεν ξέρω αν υπάρχει στην Ελλάδα αυτό το πράγμα. Το να τρέχουν οι γονείς και η μαμά, τα παιδιά στα παιχνίδια. Η μαμά και ο μπαμπάς πάντα που θα τρέχουν και στην Ελλάδα τρέχουν και εδώ τρέχουν. Το θέμα είναι ο παίχτης. Να μην έχει πάντα την ομπρέλα της μαμάς και του μπαμπά του σπιτιού από πίσω για να δω τι θα κάνω. Όταν θα βγεις στο επαγγελματικό ποδόσφαιρο είσαι μόνος σου πλέον. Είσαι σε μια αρένα που πρέπει να αντιμετωπίσεις μόνος σου. Εγώ ξέρω έναν ποδοσφαιριστή που απαγόρεψε τον πατέρα του να έρχεται στο γήπεδο. Να βλέπει το παιχνίδι. Το απαγόρευσε. Είναι και αυτό μια επιλογή. Ναι, οκ. Θα υπήρχε λόγος. Σίγουρα θα υπήρχε λόγος, ναι. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι θα πρέπει να είναι έτοιμη και για την απόρριψη. Ναι. Γιατί, για παράδειγμα, είχα ποδοσφαιριστή ο οποίος κάναμε προπόνηση. Στη γεωδικανία της Ομόνοιας. Κάναμε τον break μας και εκείνο το 50 δευτερόλεπτα. Το μυαλό του ήταν έκανε προπόνηση η πρώτη ομάδα δίπλα. Δεν του λέει τι κάνεις. Δεν coach. Εκεί θέλω να πάω. 16 χρόνων τώρα. Δεν το υπομονή. Θα πας. Αλλά σιγά σιγά. Δηλαδή το μυαλό τους είναι αμέσως. Αλλά οκ. Κάποτε είναι καλό, κάποτε είναι κακό. Και η απόρριψη χρειάζεται και η δυσκολία χρειάζεται. Έτσι θα σε κάνει πιο δυνατό. Και οι δυσκολίες θα σε κάνουν σαν δυνατό σαν ποδοσφαιριστή. Και εντάξει, και σαν προπονητές. Γιατί προπονητές νομίζω οι περισσότεροι σε δύσκολες καταστάσεις δουλεύαμε, ξέρω εγώ, έτσι. Δεν είναι όλα τόσο ρόδινα, αλλά σαν ποδοσφαιριστής θα πρέπει να έχεις και την απόρριψη. Ή π.χ. Μπορεί ένα τραυματισμό να σε φέρει πίσω, αλλά και εκεί πρέπει να είσαι δυνατός να μην τα παρατήσεις και απογοητευτείς. Γιατί ξέρουμε πολύ καλά το ποδόσφαιρο περισσότερες στεναχώριες έχει παρά χάρες. Νομίζω είναι ένα κομμάτι το οποίο. Μα υπάρχει νομίζω. Ο Άγιος εφάρμοζε κάτι τέτοιο. Ναι. Δηλαδή, αν υπήρχε ένα ταλέντο το οποίο ξεχώριζε, υπήρχαν παιχνίδια που τον έκαναν αλλαγή από το 45. Για να δουν την αντίδραση του στην αλλαγή. Δηλαδή η συμπεριφορά του, πώς το διαχειρίζεται. Αφού είμαι καλός, γιατί με βγάζεις. Είναι ακόμα ένα κομμάτι το οποίο θα πρέπει να δούμε. Θα δούμε και θα πρέπει να το δούμε. Δηλαδή, ας πούμε, βλέπεις όμως ότι τι staff έχουν, πόσο οργανωμένα είναι τα σωματεία στο εξωτερικό, πόσο προσωπικό έχουν. Εμείς εδώ είμαστε πίσω, όπως και στην Ελλάδα. Και στην Ελλάδα είμαστε ακόμα πίσω σε τέτοιο επίπεδο όπως είναι σε ομάδες. Ίσως μπορεί μια-δυο μεγάλες ομάδες στην Ελλάδα να υπάρχουν, αλλά γενικά είμαστε πίσω ακόμα. Δεν έχουμε φτάσει στα στάνταρτα ευρωπαϊκά. Ποια ήταν η καλύτερη περίοδος του Άκη Μάντζιου προπονητικά, θεωρώ? Ενώ ποια περίοδος θεωρείς ότι ήταν επιτυχημένη? Να σου πω κάτι. Επειδή δούλεψα πολλά χρόνια σε ομάδες οι οποίες πάντα είχαν πολλές δυσκολίες, είτε οικονομικές, οργανωτικές, με γήπεδα, με οτιδήποτε, κυριότερο τα οικονομικά.
μπορεί να κάνεις μια πορεία πάρα πολύ καλή, η οποία στο τέλος της ημέρας δεν φαινόταν λόγω των προβλημάτων που είχες, καταλάβες, και να λέγες έδωσα την ψυχή μου, μας βγήκαν πράγματα. Θεωρώ ότι σε πολλές ομάδες έφυγα ευχαριστημένος από αυτό που παρουσιάσαμε και πάντα συνυπολογίζοντας τι δυσκολίες είχες και τι στόχους είχες σαν ομάδα. Εντάξει, τώρα όσον αφορά, ας πούμε, με τον Άρη, έκατσα σύνολο 3 χρόνια, μια μεγάλη ομάδα, εντελώς διαφορετική στόχη, εντελώς. Και εκεί δώσαμε την ψυχή μας, δώσαμε πολλά πράγματα. Είχαμε, ειδικά την πρώτη χρονιά, μια εκπληκτική χρονιά. Η ομάδα βγήκε δεύτερη μετά από 40 χρόνια, με πολύ καλό ποδόσφαιρο. Σίγουρα κάποιες χρονιές μπορεί να μην βγήκαν, γιατί το ποδόσφαιρο ξέρεις πολύ καλά ότι είναι απρόβλεπτο, έτσι. Αλλά γενικά, από ό,τι έχω πάρει από το ποδόσφαιρο μέχρι στιγμής, είμαι ευχαριστημένος. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Γιατί εντάξει, δεν είσαι και νέος, αλλά δεν είσαι ούτε και από τους... Υπάρχουν χρόνια πολλά. Δεν πρέπει να είμαστε αχάριστοι σε αυτό που έχουμε. Γιατί η αλήθεια είναι ότι σίγουρα θα μπορούσαν να υπήρχαν και περιπτώσεις και συγκυρίες, θα μπορούσαν να ήταν ακόμα καλύτερα κάποια πράγματα. Έτσι, αλλά νομίζω ότι πρέπει να μην είμαστε αχάριστοι. Αυτό που μου έχει προσφέρει το ποδόσφαιρο αυτή τη στιγμή και σαν προπονητής αλλά και σαν ποδοσφαιριστής, είμαι ευχαριστημένος. Υπήρχαν περίοδοι που δυσκολεύτηκες, ενώ αν θα πρέπει, γιατί πάντα κάνω σε συναδέλφους αυτή την ερώτηση, αν θα πρέπει να ακολουθήσεις αυτό το επάγγελμα, γιατί τα πράγματα εδώ στην Κύπρο είναι πολύ διαφορετικά. Είναι πολύ πιο δύσκολο να είσαι full επαγγελματίας, κυρίως αν είσαι από τους παλιούς. Γιατί αν είσαι ένας νέος ποδοσφαιριστής που τελείωσες τώρα, που υπάρχουν λεφτά και έχεις κάνει έναν αλφα budget, είναι πιο εύκολο. Είναι πολύ πιο εύκολο να ακολουθήσεις την επαγγελματική σου πορεία σαν προπονητής. Στην Ελλάδα ξεκίνησε επαγγελματικά το ποδόσφαιρο πολύ πιο πριν από εμάς. Αλλά υπήρχαν δυσκολίες στο να σκεφτείς, θέλω να κάνω αυτή τη δουλειά μόνο. Στην αρχή όταν θα τελείωνα το ποδόσφαιρο, δεν το είχα, δηλαδή δεν ήθελα να ασχοληθώ καθόλου ειδικά με προπονητική. Είναι πολλά τα χρόνια όταν είσαι ποδοσφαιριστής, τώρα πολλά χρόνια και πες. Πρέπει να πας λίγο πίσω για να πάρεις την αποφάση. Να πάρεις τις ανάσεις, να δεις τι είναι. Όμως όταν σταμάτησα, υπήρχε ήταν μια συγκυρία η οποία μου είπαν να πάω προπονητή σε κάποια ομάδα. Ήταν τοπικό, ας πούμε, στην Αθήνα, αλλά δεν ένιωθα προπονητής. Η αλήθεια είναι έτσι, γιατί άλλο ποδοσφαιριστής, και η αλήθεια είναι ότι όταν είσαι ποδοσφαιριστής, είσαι ποδοσφαιριστής. Όταν είσαι προπονητής είναι κάτι άλλο. Δεν έχει καμία σχέση το ένα το επάγγελμα με το άλλο, ή δεν έχει καμία σχέση, αφού είσαι στον χώρο, ξέρεις, δεν είναι. Είναι έτσι, εντελώς. Ευτυχώς που ακούω και ένα να το λέει αυτό το πράγμα, ή πάντα το λέω. Όχι. Και πολλοί μου λένε ότι έχω διαφορετική άποψη από εμένα. Αλλά η αλήθεια είναι ότι και κάποιοι άνθρωποι έτσι που ήταν στον χώρο, όχι οι ποδοσφαιριστές, παράγοντες, με κατευθύνανε, με πιέσαν εισαγωγικά, γιατί πιστεύω ότι το έχω, γιατί σαν ποδοσφαιριστής ήμουν πάντα κατεύθυνα την ομάδα από πίσω, έδινα οδηγίες στα παιδιά, έδειχνα ότι μπορεί να ασχοληθώ σαν προπονητής, και πολλοί παράγοντες με πιέζανε να ξεκινήσω να ασχοληθώ. Μα νομίζω και ξεκίνησα, η αλήθεια είναι, όταν το πήρα απόφαση, και πέρασα από όλα τα στάδια. Για μένα είναι σημαντικό. Γιατί για μένα είναι σημαντικό να πας όλα τα σκαλιά. Να πάρεις όλα τα σκαλιά, να δεις όλες τις δυσκολίες, και σε γιου, έτσι. Έχω κάνει και σε 15 έχω κάνει στον Πανιόνιο, και στο U21 έχω κάνει στον Πανιόνιο, και Δέλτα Εθνική πήγα, και Β' Εθνική πήγα, και Γ' Εθνική πήγα. Τα έχω περάσει, βοηθός έκανα. Δηλαδή είναι σημαντικό όταν θα σου δοθεί ευκαιρία να είσαι πρώτος, είναι σημαντικό να είσαι περάσει από πολλά και να είσαι έτοιμος. Και που για μένα, ας πούμε, και πλέον, γιατί ο προπονητής είναι διαχειριστής, και η διαχείριση του παιχνιδιού που θα κάτσεις και στον πάγκο στο U21, παράδειγμα στο U19, τώρα είναι U19, έτσι. Είναι σημαντικό γι' αυτό. Πώς θα το διαβάσεις το μάτς, τι αποφάσεις θα πάρεις, πώς θα βοηθήσεις την ομάδα. Είναι κάτι αντίστοιχο με το αντρικό. Απλά εκεί δεν έχει να κάνει τόσο πολύ με το αποτέλεσμα. Αλλά σαν λειτουργία, την ίδια λειτουργία κάνει και ο προπονητής στη U19. Μα πάντοτε έλεγα εγώ ότι η U19 είναι κοντά στην πρώτη ομάδα. Ναι. Είναι δεδομένο. Όλοι θέλουν να κερδίσουν. Είναι ένα σκαλί πιο κάτω. Ναι, δεν υπάρχει πίεση βέβαια, έτσι, αλλά θέλω να σου πω ότι η πίεση έρχεται μετά.
με τα παιχνίδια, την εμπειρία. Ξέρεις, έρχεται η πίεση του αποτελέσματος αν δουλεύεις σε ομάδες που έχουν πρωταθλητισμό, έχουν στόχους ή υποβιβασμό ή να βγουν κατηγορία από τη Β' Εθνική ή από τη Γ', ξέρω εγώ. Κοίταξε, είναι ένα ωραίο επάγγελμα, δύσκολο και μοναχικό. Ξέρεις, πάρα πολλές φορές το ερώτημα αυτό που σου έκανα εσένα τώρα το κάνω σε πολλούς συνάδελφους. Ενώ πόσο έτοιμοι είναι, και υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι αφοσιωμένοι και ξέρουν από την αρχή ότι θέλουν να κάνουν αυτή τη δουλειά. Το θέμα είναι ότι και ήταν η επόμενη μου ερώτηση, ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι γενικά, τουλάχιστον η δική μου άποψη είναι ότι η μάθηση είναι διαβίου. Γενικά μιλάω, όχι στο ποδόσφαιρο. Γενικά, ό,τι επάγγελμα και να κάνεις. Πόσο μάλλον σε ένα άθλημα το οποίο αλλάζει όχι από χρόνο σε χρόνο, από μήνα σε μήνα. Είναι τόσο ταχύτατες οι αλλαγές που γίνονται σε όλα τα επίπεδα, επιστημονικά και μη, που θα πρέπει να είσαι update σε χρόνο. Τι συμβουλή θα έδινες σε ένα νέο που θα ξεκινήσει τώρα? Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ναι, κοίτα, από έναν άνθρωπο σαν εσένα. Νομίζω όλα αυτά που είπαμε. Πρώτα απ' όλα, αν θα αποφασίσεις να γίνεις προπονητής, θα πρέπει να ξέρεις ότι ακολουθείς ένα επάγγελμα το οποίο, όπως είπα και πριν, είναι δύσκολο, ωραίο, μοναχικό, με περισσότερες στεναχώριες παρά χαρές. Έτσι. Δύσκολο, το οποίο θα πρέπει να έχεις υπομονή, να έχεις αντοχές, να έχεις γερό στο μάχη. Δηλαδή, ο νέος προπονητής που βγαίνει τώρα πρέπει να τα βάλει αυτά στο μυαλό του, να ξέρει τι έρχεται, πώς μπορεί να τα αποκριθεί σε αυτό το επάγγελμα. Αν το αποφασίσει να γίνει προπονητής, μετά θέλει να τα αγαπάς, να ασχολείσαι πολλές ώρες, και έτσι όπως έχει αλλάξει η προπονητική πλέον, γιατί πολύ καλά ο προπονητής είναι διαχειριστής πλέον. Βλέπεις τώρα τις προπονήσεις, αυτά είναι οι συνεργάτες, είναι οι γυμναστές, είναι οι assistant coach για στατικές φάσεις, assistant coach για τα άμυνα, άλλος επειδή. Δηλαδή βλέπεις έχει εξελιχθεί το ποδόσφαιρο, και αυτό είναι επίσης πάρα πολύ καλό, έτσι, και για το προπονητικό team. Να μπορείς να εξελίσσεσαι, να μπορείς να ενημερώνεσαι. Και πλέον τώρα όλα αυτά τα τελευταία χρόνια γίνεται και η ενημέρωση γίνεται και πιο εύκολα πλέον. Έτσι. Ναι, με το διαδίκτυο είναι πολύ. Με το διαδίκτυο έχεις τη δυνατότητα πλέον να μπορείς να ταξιδεύεις. Εγώ από εδώ που ξεκίνησα, και όποτε είχα το χρόνο ή δεν δούλευα κάποια στιγμή, μπορεί να είχα φύγει από κάποια ομάδα και να είχα χρόνο μετά, πάντα έβρισκα το χρόνο και πήγαινα, παρακολουθούσα κάποιες ομάδες, κάποιους προπονητές οι οποίοι μπορεί να μου κάνανε γκέλ εκείνη την περίοδο. Πήγαινα μια εβδομάδα, πήγαινα 10 μέρες. Έχω ταξιδέψει πάρα πολύ. Ακόμα και τώρα, που σίγουρα με την εθνική ομάδα σίγουρα έχω πιο πολύ χρόνο σε σχέση όταν είσαι καθημερινά σε κάποια ομάδα. Έχω πλάνο, έχω βάλει στο πλάνο να πάω κάπου πάλι να δω πράγματα. Είναι πολύ σημαντικό να μπορείς να μην επαναπαυθείς στις γνώσεις σου, γιατί όπως είπες και πριν, όπως είπες και εσύ, το ποδόσφαιρο κάθε μέρα μαθαίνεις. Ναι. Σταματάς να μαθαίνεις όταν θα σταματήσεις ένας προπονητής. Η τελευταία μου ερώτηση. Θα βοηθήσει, ή μάλλον πόσο θα βοηθήσει, ένα θετικό κέντρο της εθνικής ομάδας στην ομάδα? Εντάξει, το Α και το Μ. Εννοώ στην εθνική ομάδα. Το Α και το Μ είναι σίγουρα. Γιατί είναι κάτι το οποίο ξέρω πάρα πολύ καλά, είναι και το όνειρο της Ομοσπονδίας, το να κάνει ένα έτσι όπως έχω ενημερωθεί και εγώ, νομίζω τελειώνει η διαδικασία, νομίζω, με τις άδειες, και θεωρώ ότι είναι θέμα, από ότι έτσι έχω ενημερωθεί, ίσως σε 2-3 χρόνια να έχει ολοκληρωθεί. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό, έχεις το χρόνο, είναι σαν το σπίτι σου. Εμείς αυτή τη στιγμή σαν εθνική ομάδα, όπως και τα γιου από κάτω, ανάλογα που θα παίξουμε, θα πρέπει να πάμε να κάνουμε προπόνηση, να ζητήσουμε το γήπεδο από κάποια ομάδα να μας βοηθήσει. Είναι σημαντικό να το έχεις το προπονητικό σου κέντρο. Είναι σημαντικό να έχεις, ας πούμε, δεν ξέρω αν θα ολοκληρωθεί, μπορεί να έχει και ξενώνες για να μένεις μέσα στην ομάδα. Είναι σημαντικό να είσαι εκεί. Η άποψη μου είναι ότι θα είναι ο κυριότερος λόγος που η εθνική ομάδα θα πάει στο επόμενο βήμα. Ναι, σίγουρα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πάντοτε το έλεγα, όχι μόνο για την εθνική ομάδα, γενικά, και το είδαμε και με την Πάφο,
πόσο βελτιώθηκε επειδή άλλαξε το χώρο που εργάζονται οι ποδοσφαιριστές, και είναι ίσως το πιο σημαντικό κομμάτι. Στην Ελλάδα δεν ξέρω σε ποιο επίπεδο είναι, εκτός από τον Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό, ΑΕΚ, ΠΑΟΚ, που βρίσκονται οι υπόλοιπες ομάδες. Οι περισσότερες ομάδες έχουν προπονητικά κέντρα. Οι περισσότερες ίσως δεν είναι ακόμα στο επίπεδο που θα έπρεπε, αλλά έχουν έστω έτσι κάποια. Εντάξει, μεγάλες ομάδες έχουν. Όλοι έχουν. Όλες οι ομάδες οι μεγάλες έχουν. Είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο. Ναι. Θέλω να σε ευχαριστήσω για ακόμα μια φορά. Ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι όταν ξεκινάμε να μιλάμε από ποδόσφαιρο, εμείς μπορούμε να μιλάμε για 2-3 ώρες. Όμως αυτό δεν είναι εφικτό, γιατί θέλουμε έτσι να είναι ένας μικρός χρόνος αυτού του podcast, για να μπορεί ο καθένας να το παρακολουθήσει, να πάρει αυτά που για μένα είναι σημαντικά. Θέλω να σε ευχαριστήσω, γιατί επαναλαμβάνω για ακόμα μια φορά, δεν είσαι ο τύπος των media, είσαι χαμηλών τόνων, και είναι πολύ σημαντικό για μας, για το σύνδεσμο, το ότι έκανες αυτό το podcast. Θέλω να ευχαριστήσω και την Ομοσπονδία που έδωσε την άδεια, πάρα πολύ σημαντικό. Ξέρω ότι δεν είναι εύκολο πράγμα, ειδικά τον τελευταίο καιρό έχουμε πάρα πολύ καλές σχέσεις με την Ομοσπονδία, και θέλουμε να έχουμε καλές σχέσεις με την Ομοσπονδία, γιατί είμαστε ένα κομμάτι της Ομοσπονδίας, και ελπίζω και εύχομαι ότι όλα όσα ονειρεύεσαι, ενώ στην εθνική ομάδα, έστω και αργά να γίνουν εφικτά. Έστω και αργά τουλάχιστον είναι σημαντικό να γίνονται βήματα από όλες τις πλευρές. Έστω και αργά να γίνεται συνέχεια κάτι. Αυτό υπάρχει. Αυτό βλέπουμε, και όλοι ευχόμαστε ότι θα συνεχίσουμε. Και μακάρι να μας καλά, και σε ευχαριστώ και εγώ για άλλη μια φορά για την πρόσκληση. Ήταν ιδιαίτερη χαρά, έτσι που τα είπαμε από κοντά.